Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ντίνα Μαγδαλιανίδη και ήθελα αρχικά, πριν μιλήσω, να σας δείξω ένα βίντεο με την ζωή μου το τελευταίο χρόνο, γιατί, όπως λένε, μία εικόνα ισούται με 1000 λέξεις, ώστε να μην ξαναμιλήσω για το γεγονός καθ' αυτό, αλλά για την εμπειρία μου από αυτό. Κάποιες εικόνες εννοείται δεν μπήκανε, ήταν αρκετά σοκαριστικές. Προσπάθησα βέβαια να θαμπόσω αρκετές από αυτές. Και ήθελα να πω ότι αυτό το τραγικό δυστύχημα δυστυχώς επηρεάσε πάρα πολλά άτομα και πήρε αρκετά άτομα και κατέστρεψε αρκετές ζωές, μπορώ να πω. Μαζί με αυτές και η δική μου, αν και εγώ σώθηκα. Μπορώ να πω όμως ότι πολλές φορές νιώθω εγκλωβισμένη ακόμα εκεί. Δεν είναι όλα ρόδινα και δεν πιστεύω ότι θα ερχόμουν να σας παρουσιάσω κάτι το ουτοπικό σήμερα εδώ. Αλλά ήθελα να πω ότι πολλές φορές μένεις σε αυτά τα τραγικά γεγονότα, μένεις εκεί στην ίδια ημερομηνία και στην ίδια ώρα. Γιατί πολύ απλά μπορεί το σώμα να προσπαθήσει να προχωρήσει, αλλά όταν το μυαλό παραμένει εκεί, το σώμα υπακούει. Πάλεψα να βγω από εκείνο το βαγόνι, αλλά μέσα μου συνέχισα να νιώθω κενή. Κενή γιατί ξυπνούσα και με γκρέμιζε κάθε μέρα αυτή η πραγματικότητα και ο ατελείωτος πόνος, σωματικός και ψυχικός, καθώς δεν ήξερα αν θα τελειώσει ποτέ, αν θα είμαι ξανά όπως πριν. Και αυτό σε γκρεμίζει, γιατί δεν μπορείς πλέον να ξυπνήσεις και να συνεχίσεις να κάνεις τις δουλειές όπως πριν, να έχεις μια καθημερινότητα. Και ειδικά σε μια νεαρή ηλικία, βλέποντας συνομιλίκους να είναι καλά, εννοείται ότι χαίρεσαι, αλλά λες, γιατί σε μένα? Έχω φταίξει κάπου, έχω κάνει κάτι, έχω πειράξει κάποιον? Και χιλιάδες άλλες ερωτήσεις, οι οποίες γύρονται μόνο και μόνο επειδή πλέον έχουν δημιουργηθεί λόγω του ότι έζησες κάτι τέτοιο και έχουν δημιουργηθεί οι προϋποθέσεις του να ψάχνεις τις απαντήσεις για αυτά τα ερωτήματα, ακόμη και αν ξέρεις ότι οι απαντήσεις δεν θα δοθούν ποτέ. Πολλές φορές σκέφτεσαι το πώς θα είναι το μέλλον σου από διάφορες πλευρές.
Πολλές φορές προσπάθησα κιόλας πιστεύοντας ότι θα με βοηθήσει το να μεθάψω εκείνη τη μέρα, να πεθύσω το προηγούμενο εαυτό μου, αφού δεν θα ξαναυπάρξει, και πιστεύοντας ότι θα πάω έτσι πιο εύκολα παρακάτω. Αλλά και πάλι δεν τα κατάφερα, η αλήθεια είναι. Γιατί μένεις εκεί. Η αλήθεια είναι αυτή. Άλλες φορές, βέβαια, μία πτυχή του εαυτού σου ζει ακόμη και λέει ότι δεν είμαστε μονόπλευρα όντα, δεν μας καθορίζουν τα παθήματά μας, μας καθορίζουν οι σκέψεις μας, οι πράξεις μας, τα όνειρά μας, αυτά που θέλουμε να υλοποιήσουμε. Και αυτό μου δίνει λίγη ζωή, γιατί πολλές φορές είναι λογικό να είμαστε οντότητες μονόχρωμες και άλλες φορές μπορούμε να γίνουμε και πολύχρωμες. Μου έδωσε πολλά μαθήματα αυτό εδώ το γεγονός. Το βασικότερο είναι ότι όρια μας βάζει το μυαλό και ο φόβος μας. Και ο φόβος μας, ακόμη και το να φοβηθώ μη χαρώ γιατί θα μου γυρίσει, ή το να φοβηθώ μην απογοητευτώ μετά, μην πέσω. Αν και είναι προστατευτικό, είναι σαν να ζεις σε μια γυάλα. Σε μια γυάλα που πιστεύεις ότι σε προστατεύει και τελικά σε εγκλωβίζει. Γιατί η ζωή είναι εκεί έξω και περνάει. Μπορεί να μην κάνω πλέον όνειρα, αλλά προσπαθώ να ζήσω τη ζωή μου με τα νέα δεδομένα. Ένα άλλο μάθημα που έχω πάρει είναι ότι το παρελθόν μας δεν αλλάζει. Μπορεί να αλλάξει μόνο το μέλλον μας και το παρόν μας, στο βαθμό που μπορούμε να το καθορίσουμε εμείς. Οπότε, γι' αυτό το λόγο είμαι και εδώ, για να δείξω ότι εφόσον εγώ τα καταφέρνω κάπως και ζω με αυτό, με την αναπηρία, με την καθημερινότητα, με το να θυμάμαι, μπορώ, γιατί όχι να μην μπορέσει και κάποιος άλλος. Και ακόμη και ένα άτομο να επηρεάσω και να του δώσω δύναμη μέσω από αυτή την εμπειρία, θα μου δώσει μεγάλη χαρά. Και πολλές φορές μου άρεσε και η οπτική του να σκέφτομαι ότι πολλές φορές το πρόβλημα, το ίμιση του προβλήματος, είναι η οπτική μας αυτό. Οπότε προσπαθούσα να μην τα μεγαλοποιώ τόσο στο μυαλό μου, γιατί το μυαλό παίζει περίεργα παιχνίδια και μας εγκλωβίζει. Γι' αυτό ένα άλλο στιχάκι που έχει κρατήσει στο μυαλό μου με βάση ένα κολυμβητή ήταν που είπε ότι στην κολύμβηση είναι όταν υπάρχει κάποιο ρεύμα δυνατό, είναι μάταιο να αντιστέκεσαι. Και έχω παρομοιάσει αυτό το ρεύμα με τη ζωή, που η ζωή ρέει με δύναμη. Και είναι μάταιο να μάχεσαι ενάντια σε αυτό το ρεύμα. Πρέπει να προχωράς παράλληλα, έτσι ώστε να σωθείς και να το αφήσεις να σε παρασύρει. Ευχαριστώ πολύ.